Η επόμενη ιστορία είναι ισπανική. Επειδή φαντάζομαι ότι όλοι μιλάτε ισπανικά, εκτός από κανένα δυο, για αυτούς τους δύο που είναι εδώ μέσα που δεν μιλάνε, θα εξηγήσουμε λίγο τι λέει αυτός ο μύθος. Ακούστε λοιπόν. Ήταν μία τσιγκάνα, η οποία ήθελε διακαώς να γνωρίσει έναν όμορφο μελαμψό τσιγκάνο, να τον ερωτευτεί και να τον παντρευτεί. Πήγαινε λοιπόν κάθε βράδυ στο βουνό και παρακαλούσε τη Σελήνη να της φέρει αυτόν τον ωραίο άντρα. Ένα βράδυ η Σελήνη της απάντησε και της είπε: «Θα έχεις τον άντρα που επιθυμείς, αλλά για αντάλλαγμα θέλω το πρώτο σας παιδί. Αν μου το δώσεις, σημαίνει ότι δεν θα το αγαπάς και τόσο πολύ για να το αφήσεις μόνο του, για να μην είσαι εσύ μόνη». Εκείνη λοιπόν συμφωνεί. Πράγματι, γνωρίζει το τσιγκάνο της, ερωτεύονται, παντρεύονται, μένει έγκυος, κάνει το παιδί και το παιδί είναι με άσπρη μυδερνίδα κατάλευκη, γκρίζα μάτια, το βλέπει ο τσιγκάνος, τρελαίνεται, σου λέει: «Δεν είναι δικό μου, με ποιον το έκανες». Απ' τη ζήλια του παίρνει το μαχαίρι και τη σκοτώνει. Στη συνέχεια παίρνει το μωρό και πάει και το παρατάει επάνω στο βουνό. Από εκεί λοιπόν, λέει ο μύθος, το πήρε η Σελήνη. Και κάθε φορά που το μωρό γελάει, είναι τότε που έχουμε πανσέλινο. Και όταν το μωρό κλαίει, η Σελήνη κυρτώνει για να του κάνει κούνια. Όμορφη πόλη, φωνές
Ήλιος χρυσής.